Καλημέρα σας. Έλα! Έλα! Πιτσίλια, μια από τις πλέον γραφικές και συνάμα γοητευτικές περιοχές της Κύπρου. Παλιά χωριά, σκαρφαλωμένα στις πλαγιές ή κρυμμένα σε κοιλάδες των βουνών, διατηρούν σε μεγάλο βαθμό τον παραδοσιακό τους χαρακτήρα. Οι γύρω πλαγιές και οι κοιλάδες είναι κατάφυτες με αμπέλια, αμυγδαλιές, φουντουκές, καρυδιές και άλλα οποροφόρα δέντρα. Η εναλλαγή του τοπίου, η ποικιλία σε σχήματα και χρώματα, παλιές εκκλησίες και παρεκκλήσια και πάνω απ' όλα η εγκάρδια φιλοξενία των κατοίκων κάνουν την Πιτσιλιά μια από τις ωραιότερες περιοχές της Κύπρου. Οι κάτοικοι της περιοχής αυτής κρατήθηκαν καθαροί και αγνοί, σαν τις δροσερές νεροπηγές, και κράτησαν μέσα τους αιώνες, ανώθευτοι και αλόβητοι, τη γλώσσα, την ορθόδοξη πίστη και την παράδοση. Ένα από τα 40 περίπου χωριά παιδιά της Πιτσιλιάς είναι και η Πλατανιστάσα. Η Πλατανιστάσα βρίσκεται 40 χιλιόμετρα από την πρωτεύουσα, στη βόρεια πλευρά του Τροόδους, στους πρόποδες της Μαδαρής και της Παπούτσας, και είναι χτισμένη σε υψόμετρο 940 περίπου μέτρων. Το τοπίο στο οποίο είναι χτισμένο το χωριό είναι τραχή, βουνίσιο, με στενές βαθιές κοιλάδες και απότομες βουνοκορφές, κρυμμένο ανάμεσα στα καταπράσινα πεύκα, πλατάνια, φουντουκές, κερασιές, καρυδιές και αμπέλια.
φεύγοντας από την άγρια ζωή της πόλης, αφήνοντας πίσω το άγχος και ακολουθώντας τις ενδεικτικές πινακίδες, πολύ εύκολα, σε 40 περίπου λεπτά, φτάνουμε στο χωριό. Αφού περάσουμε την Ανθούπολη, κατευθυνόμαστε διαμέσου του δρόμου Παλαιχωρίου Αγρού. Προχωρώντας, το υψόμετρο αλλάζει. Ο αέρας γίνεται δροσερός, το έδαφος τραχή και η ψυχή γαλήνια. Διασχίζουμε το χωριό Αγροκηπιά, Μητσερό, και φτάνουμε στο δασικό σταθμό και στο γεφύρι της Παναγιάς. Η διαδρομή μαγευτική, θαρής ατέλειου, ανάμεσα στα παρθένα δάση της Παναγιάς, καρούδιν αδελφοί, απότομοι και απροσπέλαστοι λόφοι από τη μια και απόκρυφες κοιλάδες από την άλλη. Μια διαδρομή που μένει αξέχαστη στην ψυχή του ταξιδιώτη, διασχίζοντας ανάμεσα σε βουνοκορφές, ποτάμια, πανύψηλα πεύκα, λατσές, αλλά και μικρά αμπέλια, δόμες με αμυγδαλιές που υποδηλώνουν τις ασχολίες των κατοίκων. Με μόλις 200 περίπου εναπομείναντες σήμερα μόνιμους κατοίκους, λόγω του προβλήματος της αστιφιλίας που αντιμετωπίζουν όλα τα χωριά της περιοχής, το απόμερο ορεινό χωριό της Πλατανιστάσας κρύβει ιστορία και παράδοση χιλιάδων χρόνων. Σε παλαιούς χάρτες, το χωριό Πλατανιστάσα ανεβρίσκεται σημειωμένο ως Πλατανίστα ή Πιατανίστα. Φράγκικα τοπονύμια όπως Λουβαράς, δηλαδή τόπος υδάτων, Βίκλα του τέστην παρατηρητήριο και άλλα τοπονύμια αποδεικνύουν τη ζωή του χωριού κατά την Φράγκικη δυναστεία στο νησί μας. Απέναντι και πάνω από την πλατεία του χωριού δεσπόζουν τα απομεινάρια του αρχαίου βωμού της θεάς Αφροδίτης, ο οποίος μαρτυρεί πόσο βαθιά σε αυτή τη γη βρίσκονται οι ρίζες και η ιστορία του χωριού. Στα ανατολικά της εκκλησίας του Αρχαγγέλου Μιχαήλ, ένα χτίσμα που χρησιμοποιείται ως ελαιόμυλος, μετατράπηκε σε μουσείο λαϊκής τέχνης, ιστορίας και παράδοσης του χωριού. Φιλοδοξία των κατοίκων είναι ο επισκέπτης να βρίσκει μέσα σε αυτό ό,τι τον ενδιαφέρει για την ιστορία, την παράδοση, τον τρόπο ζωής, τα εργαλεία και ό,τι σχετιζόταν με τη διαχρονική ζωή των κατοίκων της Πλατανιστάσας. Η συλλογή περιλαμβάνει επίσης αντικείμενα από το χώρο του ελαιοτριβείου. Παράλληλα, εκτίθενται ενδυμασίες και αντικείμενα που χρησιμεύαν στην καθημερινή ζωή του χωριού, μεταξύ των οποίων γεωργικά εργαλεία, κοφίνια σταφυλιών, βούφες, παλαιά έπιπλα και μαγειρικά σκεύη. Διαμέσου των αιώνων, το χωριό κράτησε αλόβητη και άσβεστη τη φλόγα της Ορθοδοξίας και του Ελληνισμού, παρά τους πάμπολους κατακτητές. Αυτό καταμαρτυρεί και το γεγονός ότι στο χωριό δεσπόζουν 4 εκκλησίες μεγάλης ιστορικής αξίας. Στα βορειοδυτικά του χωριού, 6 περίπου χιλιόμετρα από αυτό, στις νότιες υπόρειες του δάσους Αδελφή, χωσμένη μέσα στην οριαστική βλάστηση, βρίσκεται η Μονή του Τιμίου Σταυρού του Αιγιασμάτη, μια μικρή γεμάτη τοιχογραφίες εκκλησία. Ο ναός είναι τύπου μονόκλητου ξυλόστεγου Φραγκοβυζαντινού και αποτελεί το μοναδικό δείγμα στο περίβλη του ναού στην Κύπρο. Η βυζαντινή αυτή εκκλησία, χτίσμα του 15ου αιώνα, τότε ανοικοδομήθη εκ βάθρων, όπως αναγράφει και η κτητορική επιγραφή στον τόπο παλαιότερης εκκλησίας, πιθανόν του 9ου αιώνα, είναι κατάγραφη από βυζαντινές αγιογραφίες. Η UNESCO, ύστερα από γνωμάτευση ειδικών επιστημόνων και με απόφασή της, ενέταξε την εκκλησία αυτή στον κατάλογο των μνημείων της παγκόσμιας κληρονομιάς. Στο νότιο μέρος του χωριού, στο ύψωμα της τοποθεσίας Κατοφίδη, κάτω από τα Πεύκα,
βρίσκεται χτισμένο ένα νεότερο εκκλησάκι στο όνομα της Παναγίας της Καταφυγιώτισσας. Το εκκλησάκι αυτό χτίστηκε σε ανάμνηση ενός ερειπωμένου ομώνυμου παρεκκλησιού που βρισκόταν λίγα μέτρα πιο κάτω, στον ίσιο μιας αιωνόδιας τρεμιθιάς. Το εκκλησάκι αυτό χτίστηκε στα δύσκολα χρόνια του απελευθερωτικού αγώνα της ΕΟΚΑ από τους πονεμένους χριστιανούς που ζητούσαν καταφύγιο, προστασία, ανάπαυση και προσευχή στην αγκαλιά της μητέρας όλων των πιστών. Στο κέντρο της κοινότητας βρίσκεται η μεγάλη εκκλησία του χωριού, αφιερωμένη στον αρχιστράτηγο των επουρανίων δυνάμεων, τον Αρχάγγελο Μιχαήλ. Η εκκλησία αυτή, κτίσμα του 18ου αιώνα, είναι ξυλόστεγη και ανακαινίστηκε και πήρε την σημερινή της μορφή το 1916. Στη θέση του παρόντος κτίσματος βρισκόταν προηγουμένως άλλη μικρότερη εκκλησία, κατάγραφη από αγιογραφίες του 15ου περίπου αιώνα, την οποία κατεδάφισαν οι πρόγονοί μας μη γνωρίζοντας την αξία της. Ο επισκέπτης εδώ μπορεί να θαυμάσει το υπέροχο τέμπλο του ναού και τις εξαίρετες φορητές εικόνες του. Τέλος, η εκκλησία του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου, στη βόρεια περιοχή του χωριού, τη λεγόμενη Λαουδέ. Κτίσμα και αυτή στη θέση παλαιότερης εκκλησίας του χωριού, που ανακαινίστηκε το 17ο αιώνα και χρησιμοποιείται σαν κύρια εκκλησία της κοινότητας μέχρι την ανακαίνιση της εκκλησίας του Αρχαγγέλου. Είναι και αυτή ξυλόστεγη και έχει επιδιορθωθεί από το τμήμα αρχαιοτήτων. 1,5 χιλιόμετρο πριν από την είσοδο του χωριού, πάνω από τις Φουντουκές, στις όχθες του ποταμού, βρίσκεται ένας καλά διατηρημένος νερόμυλος, που για χρόνια πριν ανακαλύψουν οι άνθρωποι νέους τρόπους για να αλέθουν το σιτάρι, εξυπηρετούσε τις ανάγκες των κατοίκων της γύρω περιοχής. Οι άνθρωποι του χωριού εκμεταλλεύθηκαν τα χαρίσματα της φύσης, καθοδήγησαν τα ορμητικά νερά του ποταμού μέσα στα πέτρινα αυλάκια που οδηγούσαν στην καταπαχτή του νερόμυλου. Έτσι έλυσαν το πρόβλημα του αλέσματος των σιτηρών τους για τις οικογένειές τους, αλλά και για τους κατοίκους των γύρω χωριών της περιοχής. Σήμερα γίνονται συντονισμένες προσπάθειες τόσο από το Κοινοτικό Συμβούλιο όσο και με την Επιτροπή Συνεργατικής Πιστωτικής Εταιρείας Πλατανιστάσας για την αξιοποίηση και τη συντήρηση του μνημείου. Η Πλατανιστάσα πέρασε ιδιαίτερα δύσκολα χρόνια δύσεχτα, σκληρά. Το ψωμί ήταν σκληρό στην ταπακιά. Ήταν το φτωχότερο χωριό της περιοχής. Οι περισσότεροι κάτοικοι του δούλευαν σκληρά στο νεροδούλι, γέννημα βούτυμα του ήλιου, απλά για επιβίωση. Η Πλατανιστάσα, λόγω της μορφολογίας του εδάφους της, όπου το περισσότερο είναι πετρόδες και άγωνο, τακτικά υπέφερε από ανοβρίες και λειψιδρία και τα εισοδήματά τους ήταν λιγοστά. Έτσι, οι περισσότεροι αναγκάζονταν να καταφύγουν στο δανεισμό χρημάτων ή ακόμη και υλικών αγαθών από τους πλουσίους της εποχής. Η φτώχεια και η πείνα ανάγκαζαν τους αγρότες και τους εργάτες του χωριού να πέφτουν θύματα εκμετάλλευσης των τοκογλύφων. Στους κιόλιρες 5 λίρες, αλλάξαν το γραμμάτιο το 10%. Ξήσουν και που χρωμέσαμε αστηρά να πάρουν τα φάμε και να το αντάλλο. Πριν από 80 χρόνια, 15 προοδευτικοί άνθρωποι πήραν το θάρρος, τόλμησαν και πρωτοπόρησαν για την εποχή, ιδρύοντας το 1924 την Συνεργατική Πιστωτική Εταιρεία Πλατανιστάσας. Σε ειδική συνεδρίαση υπόγραψαν συμφωνητικό έγγραφο με το οποίο εξασφάλιζαν δάνειο από την αγγλική κυβέρνηση ύψους 400 λιρών, που αυτό σηματοδότησε την αρχή του τέλους της τοκογλυφίας και της εκμετάλλευσης. Πρώτος στόχος με την ίδρυση της εταιρείας ήταν να προστατεύσουν τους συγχωριανούς τους από την τοκογλυφία, παραχωρώντας χαμηλότοκα αγροτικά δάνεια και στη συνέχεια λιπάσματα, σπόρους και άλλα γεωργικά προϊόντα, γλιτώνοντας έτσι από την εκμετάλλευση των εμπόρων.
ιδρύσαν τη συνεργατική για να μπορούν να τους δώσει η κυβέρνηση και η κεντρική τράπεζα ορισμένα λεφτά για να αγοράζουν λιπάσματα και πατατόσπορο. Διότι ήταν πολύ φτωχιά εκείνον τον καιρό. Πολύ φτωχιά. Ο κόσμος δεν είχε λεφτά. Και τα δάνεια που έκαναν ήταν μικρά. 2 λίρες, 1 λίρα, 3 λίρες. Είχαν να ζω και 20-50 κάτω. Γιατί πολλοί ο κόσμος δεν μπορεί να πληρώσει celeste. Τα ονόματα αυτών των δυναμικών προτεργατών διασώζονται σε χειρόγραφο από την πρώτη τους Γενική Συνέλευση, η οποία αναφέρει: την 1η Μαρτίου 1924 συνελθόντες εις Γενικήν Συνέλευσιν τα κάτωθεν υπογεγραμμένα μέλη της εταιρείας Πλατανιστάσης απεφασίσαμεν τα ακόλουθα. Πρώτον, διορίσαμεν ως επιτροπή τους κυρίους Σάβαν Κάθωνος πρόεδρον, Νικόλας Χριστοφή ταμείας, Γεώργιος Αβραάμ γραμματεύς, εποπτικών συμβούλιων υπό τους κυρίους Μιχαήλ Κάσινου πρόεδρον, Ιωάννης Χατζηπαπαγεωργίου, Σάβαν Χατζηδημήτρη Μπαχουλίδιν,